Να και το πληκτρολόγιο. Αυτό είναι το Xiaomi Pad 7 Pro Focus Keyboard. Έχει γίνει αναβάθμιση από το προηγούμενο, γιατί έχει ειδικό στέριγμα για πλάτη που δεν είχε. Και υπάρχει και μια έκδοση πληκτρολογίου πολύ πιο φτηνή. Αυτή κάνει γύρω στα 140 ευρώ και φτηνή κάνει 98. Τώρα το δίνω όμως δώρο. Μαζί με το tablet. Ναι. Πάλι η συσκευασία μοιάζει πάρα πολύ με το tablet. Καλά, αυτό το ανοίγουμε. Και έχει και φωτιζόμενα πλήκτρα. Για να δούμε πώς είναι. Αυτό είναι προστατευτικό. Πρώτα απ' όλα, να δούμε το πληκτρολόγιο ποιο είναι. Αυτό είναι. Αυτό που έχει κοινοτομία είναι ότι έχει σπαστό εδώ και πετάει στον αέρα το πληκτρολόγιο. Και κολλάει μαγνητικά. Δηλαδή, άμα το βάλω εδώ, θα κολλήσει αυτό. Ναι, αυτή είναι η φιλοσοφία. Ναι, αυτό δεν θα κολλήσει. Αμφιβάλλω. Κακώς, μια χαρά κολλάει. Τα πλήκτρα πώς είναι? Καλά είναι. Καλή είναι στο πλήκτρο. Για να κάτσει λίγο κάτω. Παιδιά, είναι σαν ένα φορητό λάπτοπ είναι. Σαν ένα φορητό λάπτοπ. Σαν ένα λάπτοπ είναι. Εδώ έχουμε τα τζιπλίκια αυτά τα. Εδώ είναι για πέταμα. Έχει κάτι άλλο μέσα. Περιμένεις να έχει κάτι άλλο μέσα ή όχι? Όχι, δεν νομίζω. Κάτι έχει. Κάτι οδηγίες θα έχει. Έχει φωτιζόμενα πλήκτρα. Θα τα κάνουμε στο review σε επόμενο επεισόδιο αυτό φυσικά. Τόσο το tablet όσο και το πληκτρολόγιο. Δεν έχει τίποτα εδώ μέσα. Δεν είχε. Και πώς κλείνει? Πώς κλείνει? Συνολικά πρέπει να είναι βαρύ όπως με τη θήκη. Είναι απαραίτητη η θήκη. Η θήκη είναι απαραίτητη και έχει και ωραία θήκη. Ωραίο δέρμα αυτό. Δέρμα είναι. Πολύ ωραίο. Για να δούμε πώς το είπαμε. Γιατί αυτό που το δίνει δώρο, υπάρχουν περιπτώσεις κάποιος να μην το έχει πάρει στο αρχικό και να θέλει να το πάρει έξτρα. Το δίνουν τώρα που αρχίζει να πουλιέται, το δίνουν όλα τα μαγαζιά. Μετά θα σταματήσουμε το δίνουν. Είναι το Xiaomi 5 Pro. Υπάρχει και η απλή έκδοση που διαφέρει τόσο στη κάμερα όσο και τη χωρητικότητα, γιατί η μέγιστη είναι 28. Το tablet. Και αυτό είναι το Xiaomi 7 Pro Focus Keyboard. Αυτό είναι. Αυτά. Γεια παιδιά. Γεια.